Γεια σας και πάλι. Σήμερα σε αυτό το μάθημα θα δούμε πώς χρησιμοποιούμε τρεις σημαντικές ελληνικές λέξεις, οι οποίες μοιάζουν αρκετά. Αυτό το βίντεο μάθημα είναι μία απάντηση σε μία ερώτηση της μαθήτριάς μας Νίκης. Η Νίκη λοιπόν μας ρώτησε ποια η διαφορά μεταξύ των λέξεων μόνος, μοναδικός και μοναχικός. Πάμε λοιπόν να δούμε κάποια παραδείγματα. Η μικρή λεξούλα μόνος, μόνη ή μόνο, εξαρτάται από το γένος, χρησιμοποιείται τις περισσότερες φορές μαζί με τη χτιτική αντωνυμία μου, σου, του, της, μας, σας, τους, για να δηλώσει ότι κάποιος δεν είναι με την παρέα κάποιου άλλου. Δεν είναι ή δεν κάνει κάτι με κάποιον άλλο. Για παράδειγμα λέμε, θέλω να μείνω μόνος μου στο σπίτι απόψε. Ή στη Νίκη δεν αρέσει να είναι μόνη της στο σπίτι. Επίσης η λέξη αυτή χρησιμοποιείται με το άρθρο ο μόνος με την ίδια σημασία του μοναδικός. Δηλαδή μπορείτε να πείτε ότι η Μαρία είναι η μόνη που ήρθε στη δουλειά σήμερα ή η Μαρία είναι η μοναδική που ήρθε στη δουλειά σήμερα. Έχουν την ίδια ακριβώς σημασία. Επίσης η λέξη μοναδικός, μοναδική, μοναδικό χρησιμοποιείται για να δείξει ότι κάτι είναι πρωτόγνωρο και ότι είναι δύσκολο να έχουμε ξανά την ίδια εμπειρία. Για παράδειγμα λέμε, το ταξίδι στην Αφρική ήταν μοναδική εμπειρία. Δηλαδή μια εμπειρία που δεν μπορεί να ζήσεις εύκολα ξανά. Τέλος, ο άνθρωπος που είναι μοναχικός είναι ο άνθρωπος που του αρέσει να μένει μόνος του. Είναι δική του επιλογή. Λέμε για παράδειγμα, ο Ανδρέας δεν έχει πολλούς φίλους. Είναι μοναχικός άνθρωπος. Αυτά είχαμε για σήμερα. Ελπίζω να απαντήσαμε στην ερώτηση της Νίκης. Μπορείτε να μας κάνετε και εσείς τις δικές σας ερωτήσεις και θα σας απαντήσουμε με ένα βίντεο μάθημα. Γράψτε και εσείς προτάσεις με τις λέξεις αυτές στα σχόλια πιο κάτω για να εξασκηθείτε στη χρήση τους. Σας ευχαριστώ πολύ. Τα λέμε την επόμενη φορά. Μέχρι τότε, γεια χαρά!